Συγγνώμη για την μικρή καθυστέρηση. Έπρεπε οι καλεσμένοι μας να κάνουν κάποιες δηλώσεις στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Σας ευχαριστούμε εκ μέρους της Συντονιστικής Επιτροπής των Ανεξαρτήτων Ελλήνων Κοζάνης για την παρουσία σας εδώ. Στην ημερίδα που διοργανώνουμε ως Ανεξάρτητοι Έλληνες. Την οποία ημερίδα, να πω ότι την τιμούν με την παρουσία τους η κυρία Παρασκευή Βριζίδου, Δήμαρχος Εορδαίας, ο κύριος Παύλος Τσότσος, Περιφερειακός Σύμβουλος Δυτικής Μακεδονίας, ο κύριος Καλαϊτζόπουλος Απόστολος, Δήμαρχος Εορδαίας, η κύρια Σπράκαθος Ιωάννης και Ανδρεάδης Κωνσταντίνος, Δημοτική Σύμβουλη Δήμου Εορδαίας, ο κύριος Μαυρομάτης Κωνσταντίνος, πρώην Δήμαρχος Πτολεμαΐδας, ο κύριος Ζαμανίδης Σάββας, πρώην Δήμαρχος Αγίας Παρασκευής, ο κύριος Καλαϊτζόπουλος Μανθαίος, πρόεδρος του Εμπορικού Συλλόγου Πτολεμαΐδας, ο κύριος Μπύρος Στέφανος, πρόεδρος του Εργατικού Κέντρου Φλόρινας, ο κύριος Τσιμαχίδης Σάββας, μέλος της Εκτελεστικής Επιτροπής των Ανεξαρτήτων Ελλήνων, ο κύριος Αυγέρος Γιώργος, Περιφερειάρχης Κεντρικής Μακεδονίας των Ανεξαρτήτων Ελλήνων, ο κύριος Ζιάγκας Αθανάσιος, Περιφερειάρχης Δυτικής Μακεδονίας των Ανεξαρτήτων Ελλήνων, και ο κύριος Μιλωνάς Παναγιώτης, συντονιστής της Θεσσαλονίκης για τους Ανεξάρτητους Έλληνες. Να εξηγήσω ότι θα προηγηθεί ομιλία με θεματικές ενότητες από τον κύριο Ρωμανιά Γιώργο, οικονομολόγο και νομικό, πιστεύω το ξέρετε όλοι, από τον κύριο Ζησιμάτο Γεώργιο, ο οποίος είναι πρόεδρος του Εμπορικού Συλλόγου Πειραιά και είναι στη Γραμματεία Εμπορίου των Ανεξαρτήτων Ελλήνων. Να τονίσω εδώ ότι ο κύριος Ρωμανιάς είναι στη Γραμματεία Εργασιακών Σχέσεων των Ανεξαρτήτων Ελλήνων, να με συγχωρήσετε λίγο, και ο κύριος Αυδελίος Σωτήρης, ο οποίος είναι νομικός, ήταν πολιτευτής του νομού μας και είναι στην Γραμματεία στην νομικής υποστήριξης των Ανεξαρτήτων Ελλήνων. Θα προηγηθούν οι ομιλίες των τριών καλεσμένων μας με τις θεματικές ενότητες και έπειτα θα ακολουθήσουν ερωτήσεις από εσάς, από τον κόσμο, οι οποίες θα απαντηθούν στα πλαίσια του χρόνου και του εφικτού από τους καλεσμένους μας. Τώρα, για να ξεκινήσουμε, πριν ξεκινήσουμε μάλλον, θα αναγνώσω το μήνυμα της βουλευτούς μας, της κυρίας Μακρύ Ραχίλ, η οποία απουσιάζει, έχει μία αποστολή του Ελληνικού Κοινοβουλίου. Και λέει η κυρία Μακρύ: είναι ιδιαίτερα σημαντική η πρωτοβουλία που λάβατε για τη διοργάνωση της ημερίδας στο Πνευματικό Κέντρο Δήμου Εορδαίας με θέμα τις εργασιακές σχέσεις, συνταξιοδοτικό, την κρίση μικρομεσαίων επιχειρήσεων και τα υπερχρεωμένα νοικοκυριά. Δυστυχώς, λόγω ανελημμένων υποχρεώσεων μου που γεννώνται από αποστολή στο εξωτερικό, δεν κατέστη εφικτή η σημερινή παρουσία μου ανάμεσά σας. Ο προβληματισμός για τις εργασιακές σχέσεις και την απορρίθμιση του συνταξιοδοτικού καθεστώτος στην εποχή του μνημονίου αποτελούν εύλογη αφετηρία τέτοιων αξιέπαινων ενεργειών. Στο συγκεκριμένο πλαίσιο, η αναγκαιότητα δράσεων γίνεται επιτακτικότερη από τα καθημερινά λουκέτα σε επιχειρήσεις και την ανθρωπιστική κρίση που βιώνουν τα ελληνικά νοικοκυριά. Απάντηση σε αυτά τα κοινωνικά προβλήματα μπορεί να αποτελέσει η ανάπτυξη. Όχι όμως η ανάπτυξη των λόγων του κυρίου Σαμαρά, που συντελείται από βεγγαλικά μεγαλοστομίας, αλλά μέσω στρατηγικού σχεδιασμού και της υλοποίησης των συγκεκριμένων και πραγματοποιήσιμων προτάσεων του προγράμματος των Ανεξάρτητων Ελλήνων. Τέτοιες ημερίδες ενάντια στην κρίση συμβάλλουν στην ενημέρωση αλλά και ευαισθητοποίηση των πολιτών και αποτελούν το πρώτο σημαντικό βήμα προκειμένου για την εξέφραση βιώσιμων λύσεων στα κοινωνικά προβλήματα που ταλανίζουν τους πολίτες αυτής της χώρας. Μιας χώρας η οποία, όντας μεταξύ σκύλας και χάριδης, κυβέρνησης και τρόικα δηλαδή, προσπαθεί να σταθεί στα πόδια της. Γι' αυτό το λόγο η διοργάνωσή τους αποτελεί επιτακτική ανάγκη. Θέλω να σας ευχαριστήσω για την πρόσκλησή σας και δεσμεύομαι για την αμέριστη συμπαράστασή μου σε πρωτοβουλίες που προάγουν την ανάπτυξη, προτάσσοντας το συμφέρον του λαού και που αντιστέκονται στην πολιτική της κυβέρνησης Τρόικα που διαπραγματεύεται σε πληστηριασμό την αξιοπρέπεια των Ελλήνων. Η βουλευτής νομού Κοζάνης, Ραχίλ Μακρύ. Να καλέσω τώρα στο βήμα για ένα σύντομο χαιρετισμό τον συντονιστή της Συντονιστικής Επιτροπής Ανεξαρτήτων Ελλήνων Κοζάνης, τον κύριο Καραχάλια Απόστολο. Καλημέρα σας.
κύριοι εκπρόσωποι τοπικής αυτοδιοίκησης, φορέων και σωματείων, κυρίες και κύριοι, να σας ευχαριστήσω για ακόμη μια φορά που συμμετέχετε στη δράση των ανεξάρτητων Ελλήνων ενάντια στην κρίση. Ευχαριστούμε και καλωσορίζουμε τον κύριο Ρωμανιά, τον κύριο Ζημάτο και τον κύριο Παντελίδη. Θα ακολουθήσουν 3 θεματικές ενότητες. Η πρώτη αναφέρεται στις εργασιακές σχέσεις και συνταξιωτικό, η δεύτερη στην κρίση των μικρομεσαίων επιχειρήσεων και η τρίτη στα υπερχρεωμένα νοικοκυριά. Εμείς οι ανεξάρτητοι Έλληνες, αντιλαμβανόμενοι την κατάσταση, εξαθλίωση που έχουν περιέλθει Έλληνες συνταξιούχοι, εργαζόμενοι, ελεύθεροι επαγγελματίες και καταναλωτές που αδυνατούν λόγω της οικονομικής κρίσης να ανταπεξέλθουν στις υποχρεώσεις τους, δημιουργήσαμε μια ομάδα από αξιόλογους ανθρώπους και γνώστες των θεμάτων για να βοηθήσουμε όσο πιο πολύ μπορούμε την κατάσταση. Η δράση σαν τη σημερινή γίνεται σχεδόν σε όλες τις πόλεις της Ελλάδος, μεγάλη αντιπόκριση από τους συμπατριώτες μας. Έτσι λοιπόν και σήμερα, παρά το βεβαρημένο πρόγραμμα του καλεσμένου μας, είμαστε εδώ για να σας ενημερώσουμε, να σας ακούσουμε και να ζητήσουμε ενδεχομένως και να βρούμε λύσεις σε προβλήματα που απασχολούν σε μεγάλο μέρος την κοινωνία μας. Καλώ στο βήμα τον κύριο Πλακεντά, μέλος του Κοινοβουλευτικού Γραφείου των Ανεξάρτητων Ελλήνων, για ένα σύντομο συγχαιρετισμό. Ευχαριστώ. Αγαπητοί προσκεκλημένοι, επίσημοι, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι, κύριε Ρωμανιά, κύριε Ζημάτο, Σωτήρη, Παντελίδη, σας καλωσορίζουμε στη σημερινή ημερίδα των Ανεξάρτητων Ελλήνων και επιτρέψτε μου εδώ να μεταφέρω το χαιρετισμό του Πρόεδρου του Κινήματος του Πάνου του Καμένου και τα συγχαρητήρια στη Συντονιστική Επιτροπή για την πρωτοβουλία που έλαβαν να ενημερώσουν. Μπορούμε να το χαμηλώσουμε λίγο? Ευχαριστώ. Πριν από 2 χρόνια περίπου, όταν ιδρύθηκαν οι ανεξάρτητοι Έλληνες και έγιναν κίνημα που ξεκίνησε από την άκρα αριστερά μέχρι την άκρα δεξιά, χωρίς κανένα διαχωρισμό, χωρίς καμία διαφορά, είχαμε δώσει 2 υποσχέσεις. Ο πρόεδρος μας είχε πει ότι θα κάνουμε τα πάντα για να ξαναγυρίσει η Ελλάδα στους Έλληνες, για να σταματήσουμε όλους αυτούς που σε συνεργασία με τους ξενόφερτους dealer προσπαθούν να ξεπουλήσουν την πατρίδα και αν χρειαστεί και όπου υπάρχει ευθύνη τους να τιμωρηθούν. Και ένας δεύτερος λόγος ύπαρξής μας και υπόσχεσής μας ήταν ότι θα είμαστε δίπλα στους πολίτες και θα τους ενημερώνουμε. Όσον αφορά το πρώτο, ξέρετε πολύ καλά ότι ο Πάνος ο Καμένος χρησιμοποιεί μια έκφραση που λέει «Εμείς ό,τι λέμε ισχύει για πάντα». Και θα το κάνουμε όσο και αν προσπαθούν να μας σταματήσουν, γιατί οι ανεξάρτητοι Έλληνες ούτε εκβιάζονται, ούτε σταματούνται, ούτε μπορεί κανένας να σβήσει τη φλόγα που έχουν για να έρθει η Ελλάδα ξανά στους Έλληνες. Σε αυτόν τον αγώνα, ξέρετε ότι προσπαθούν να μας δημιουργήσουν πολλά προβλήματα. Και ξέρετε ότι έχουμε ξεπεράσει και πολλά προβλήματα. Είμαστε όμως δυνατοί, όρθιοι και πάντα μπροστά σε τέτοιες πρωτοβουλίες. Και θα συνεχίσουμε να το κάνουμε, οποιοδήποτε κόστος. Και σε αυτόν τον αγώνα σας καλούμε να είστε μαζί μας, σας καλούμε να πιαστείτε χέρι-χέρι με εμάς και να προχωρήσουμε μαζί μέχρι την τελική νίκη. Το χρειαζόμαστε, το έχουμε ανάγκη, το κάνουμε για την ελληνική κοινωνία και την πατρίδα μας. Όσον αφορά το δεύτερο, η απόδειξη δηλαδή του ότι θα προσπαθήσουμε να είμαστε δίπλα σας, είναι η σημερινή ημερίδα. 3 επίλεκτα στελέχη των Ανεξάρτητων Ελλήνων, ο κύριος Ρωμανιάς ως γραμματέας εργασιακών σχέσεων, ο Γιώργος Ζημάτος ως γραμματέας εμπορίου και πρόεδρος του Εμπορικού Συλλόγου Πειραιά και μέλος της Εθνικής Ομοσπονδίας Εμπορίου και ο Σωτήρης Αβδελίδης, πολιτευτής μας και νομικός, έχουν αναλάβει με τέτοιου είδους πρωτοβουλίες να σας ενημερώσουν. Δεν κάνουν όμως μόνο αυτό. Πέρα από την πρωτοβουλία αυτή, προσπαθούν μέσα από τηλεφωνικές επικοινωνίες, μέσα από την επαφή μαζί σας, να δώσουν λύσεις σε ερωτήματα και σε προβλήματα που απασχολούν την ελληνική κοινωνία σήμερα περισσότερο από οτιδήποτε. Σας αφήνουμε να τους ακούσετε, να μοιραστείτε μαζί τους προβληματισμούς και τα ερωτήματά σας και να σας πούμε ότι σαν Συντονιστική Επιτροπή των Ανεξάρτητων Ελλήνων της Κοζάνης θα είμαστε δίπλα σε οτιδήποτε χρειαστεί. Μην διστάσετε να μας ενοχλήσετε οποιαδήποτε ώρα και στιγμή νομίζω ότι μπορούμε να προσφέρουμε κάτι. Θα μου επιτρέψετε, γιατί μου δίνεται η ευκαιρία από αυτό εδώ το μικρόφωνο, να ευχαριστήσω τη Συντονιστική Επιτροπή της ΠΕ Κοζάνης, με τον συντονιστή επικεφαλής τον Αποστόλη του Καραχάλιο, τον οργανωτικό μας γραμματέα, Περιφερειάρχη της Δυτικής Μακεδονίας και εξαιρετικό συνεργάτη τον Σάκη τον Σγιάγκα
και την κυρία Ραχήλ Μακρύτη, βουλευτή μας, για την εξαιρετική συνεργασία που έχουμε στην προσπάθεια αυτή που κάνουμε για να ξαναέρθει η Ελλάδα στους Έλληνες. Να είστε βέβαιοι ότι είμαστε πολλοί, θα γίνουμε περισσότεροι, είμαστε ανεξάρτητοι και θα είμαστε πάντα Έλληνες. Σας ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας. Καλή σας μέρα. Να ξεκινήσουμε την ημερίδα μας με την πρώτη θεματική ενότητα, η οποία έχει τίτλο «Εργασιακές σχέσεις συνταξιοδοτικό» και η εισηγητής είναι ο κύριος Ρωμανιάς Γεώργιος, οικονομολόγος, νομικός και γραμματέας εργασιακών θεμάτων των ανεξαρτήτων Ελλήνων. Κύριε Ρωμανιά, έχετε το λόγο. Καλημέρα και από μένα. Στο χρόνο που έχουμε στη διάθεσή μας, θα επιχειρήσω να κάνω μια γενική σκιαγράφηση των κανόνων που ισχύουν σήμερα για την κοινωνική ασφάλιση και μια, θα έλεγα, γρήγορη εικονογράφηση του τι τέξεται η επιούσα, του τι πρόκειται να γίνει από την 1η του Γενάρη του 2015 και πέρα. Βέβαια, μέσα σε αυτά τα πλαίσια, η εισήγησή μου δεν μπορεί παρά να είναι συνοπτική. Ξέρω τι γίνεται, γιατί έχω γυρίσει όλη την Ελλάδα αυτή την τελευταία περίοδο, τα τελευταία χρόνια, και ξέρω ποια ερωτήματα θα μου κάνετε, ποια ερωτήματα σας απασχολούν, ποιοι προβληματισμοί. Θα προσπαθήσω λοιπόν να απαντήσω, θα έλεγα έτσι τηλεγραφικά, αλλά με σαφήνεια, σε αυτά τα ερωτήματα, ώστε να προλάβω τη σωρία των ερωτημάτων που πρόκειται να ακολουθήσουν. Εννοείται βέβαια ότι όταν τελειώσουν και οι υπόλοιποι εισηγητές, οι λοιποί εισηγητές, θα μπορεί ο καθένας και η καθεμία να κάνει ερώτημα ή και παρέμβαση, που το ερώτημα αυτό μπορεί να αναφέρεται είτε σε γενικότερο θέμα είτε και σε προσωπικό θέμα. Βέβαια κάποια στιγμή πρέπει να φύγουμε για να προλάβουμε και την πτήση, διότι έχουμε ένα πρόγραμμα πολύ βαρύ. Υποθέτω ότι μέχρι τις 3:30, ξέρω εγώ, θα μείνουμε εδώ, αλλά εάν δεν προλάβουμε να απαντήσουμε σε κάποια ερωτήματα, δεσμευόμαστε με βάση τα ερωτηματολόγια που σας έχουν ήδη δοθεί κατά την είσοδό σας, να τα συμπληρώσετε, να τα δώσετε στη Συντονιστική Επιτροπή και δεσμευόμεθα ότι θα σας απαντήσουμε σε όλα τα ερωτήματά σας. Ακόμη και αν υπάρχουν ερωτήματα από άλλους που για τον ΑΕΒ λόγο δεν μπόρεσαν να είναι σήμερα εδώ και θέλουν να θέσουν και αυτοί τα ερωτήματά τους, κανένα πρόβλημα, μπορούν να επικοινωνήσουν με τη Συντονιστική των Ανεξάρτητων Ελλήνων, να πάρουν τα αντίστοιχα ερωτηματολόγια, να τα συμπληρώσουν και θα απαντήσουμε, δεσμευόμαστε ότι θα απαντήσουμε και σε αυτά τα ερωτήματα. Με βάση λοιπόν αυτό την εισαγωγική παρατήρηση, μπαίνω στο θέμα. Το πρώτο που θέλω να πω είναι ότι είναι πολύ, θα έλεγα, κάλπικη η όλη συζήτηση που διεξάγεται, μας στρέφουν το λαό σε εκείνο το θέμα, αν θα υπάρξει ή δεν θα υπάρξει νέα οριζόντια ή μη οριζόντια περικοπή των μισθών και των συντάξεων. Η όλη προσπάθεια είναι ύποπτη, διότι όπως θα σας εξηγήσω αμέσως τώρα, το κύριο πρόβλημα για το ασφαλιστικό δεν είναι αυτό. Το μεγάλο πρόβλημα δεν είναι εάν πρόκειται να έχουμε με νέα νομοθέτηση, με νέα παρέμβαση της Τρόικας και αποδοχή αυτής της παρέμβασης όπως γίνεται από το κυβερνητικό επιτελείο, δεν είναι αν θα έχουμε νέα μείωση στις συντάξεις και αν αυτή η μείωση θα είναι οριζόντια, δηλαδή θα πιάνει τους πάντες, ή αν θα είναι περιπτωσιακή, θα αναφέρεται σε συγκεκριμένες κατηγορίες συνταξιούχων ή σε συγκεκριμένα είδη ασφαλιστικών παροχών. Το πρόβλημα είναι πολύ ευρύτερο, είναι πολύ σημαντικότερο. Στην Ελλάδα ισχύει το σύστημα Bismarck. Σημαίνει ότι έχουμε αυτοτελή ασφαλιστικά ταμεία, είναι νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου, είναι αυτοτελείς οργανισμοί έξω από τον κορμό του ενστενή ενία δημοσίου, που έχουν δικό τους προϋπολογισμό και από τον προϋπολογισμό τους χορηγούν τις συντάξεις. Δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή σήμερα καμία μελέτη που να λέει ότι τα ταμεία είναι σε θέση να καλύψουν αυτό που καταστατικά απαιτείται. Πρέπει να είναι σε θέση να καλύψουν τις συντάξεις των προσεχών 30 ετών. Προσέξτε, το ασφαλιστικό ταμείο δεν μοιάζει με μια επιχείρηση. Στην επιχείρηση ο επιχειρηματίας, όταν έχει κέρδη, έχει το δικαίωμα με τον κόπο του και με την προσπάθειά του και με τις ιδέες του κατάφερε να αποκομίσει κέρδη.
Έχει το δικαίωμα λοιπόν, είναι δικά του. Ανά πάσα στιγμή να κλείσει την επιχείρηση και να πάρει τα κέρδη και να πάει να ζήσει πλέον μόνος του χωρίς να έχει την αγωνία της επιχείρησής του. Τα ταμεία δεν είναι το ίδιο. Τα κέρδη που έχουν τα ταμεία, που είναι μορφή αποθεματικών, είναι για να πληρωθούν οι συντάξεις των επόμενων ετών. Δεν είναι δικά τους. Είναι χρήματα των συνταξιούχων. Είναι χρήματα εκείνων που πρόκειται να βγουν στη σύνταξη. Και βέβαια των ήδη συνταξιούχων, οι οποίοι εφόρου ζωής ή και οι κληρονόμοι τους έχουν το δικαίωμα να παίρνουν τη σύνταξή τους. Το πρόβλημα λοιπόν σήμερα είναι ότι τα ασφαλιστικά ταμεία δεν έχουν αποθεματικά. Δεν έχουν καν να πληρώνουν τις συντάξεις των προσεχών μηνών. Εάν θα παρατηρήσετε τα οικονομικά του ταμείου, θα διαπιστώσετε ότι το ΙΚΑ τον τελευταίο ένα χρόνο παίρνει δανεικά και αγύριστα, και επειδή είναι πολλοί από τη ΔΕΗ, θέλω να το πω, 250 εκατομμύρια πήρε πάλι προχθές από το ασφαλιστικό της ΔΕΗ για να μπορεί να πληρώσει τη συντάξη των προσεχών μηνών. Τα παίρνει δήθεν υπομορφή δανείου. Δεν παίρνει μόνο από το ασφαλιστικό της ΔΕΗ, βέβαια, παίρνει και από άλλα ταμεία, το μεγάλο επικουρικό. Παίρνει χρήματα. Τα χρήματα του επικουρικού είναι για να πληρωθούν οι επικουρικές συντάξεις. Δεν είναι για να τα πάρει το ΙΚΑ και να πληρώσει το ΙΚΑ τις κύριες συντάξεις, διότι με αυτόν τον τρόπο εξανεμίζονται οι επικουρικές συντάξεις. Καταργούνται οι επικουρικές συντάξεις. Υπάρχει λοιπόν εδώ πολύ σοβαρό πρόβλημα. Δεν είναι αν θα έχουμε ή δεν θα έχουμε νέα μείωση. Θα έχουμε όχι τη μείωση, θα έχουμε νέο γκρέμισμα των συντάξεων. Υπάρχει αυτή τη στιγμή αδυναμία των ασφαλιστικών ταμείων να πληρώνουν αυτά που οφείλουν. Αυτά που έχουν νομοθετηθεί. Και θέλω εδώ να πω το εξής. Επειδή προημερών διάβασα σε μια εφημερίδα ευρείας κυκλοφορίας, ένα φύλλο Κυριακής, κάποια συνεντευξούλα που είχε δώσει κάποιος γνωστός που βγαίνει στα κανάλια και λέει, παρουσιάζεται ως ειδικός επί των ασφαλιστικών ζητημάτων και έλεγε το εξής, ότι εντάξει οι συνταξιούχοι δεν πρέπει να δυσανασχετούν, διότι από τη στιγμή που έχουμε περικοπές στις συντάξεις, τα ταμεία έχουν ένα κέρδος, πληρώνουν λιγότερα. Και τον πήρα τηλέφωνο και του είπα, έχεις μεσάνυχτα. Τα ταμεία πληρώνουν ολόκληρο το ποσό των συντάξεων. Θέλετε να σας πω ένα παράδειγμα. Ας πούμε ότι ένα ταμείο, η ΔΕΗ, το δημόσιο, ένα ταμείο το ΙΚΑ, βγάζει μια σύνταξη 1.500 ευρώ. Την παίρνει ο συνταξιούχος την απόφαση, αυτό λέει η απόφαση. Χορηγούμε σύνταξη από την τάδε του μηνός 1.500 ευρώ. Την παίρνει λοιπόν ο συνταξιούχος και λέει, καλά είμαι. Στη σημερινή κατάσταση 1.500 ευρώ καλά είναι. Ωραία. Όταν όμως μετά από λίγους μήνες πάρει το εκαθαριστικό, θα διαβάσει. Εις το αριστερόν γράφει σύνταξη 1.500 ευρώ. Και στο δεξί, κράτηση εισφοράς αλληλεγγύης του νόμου 3986, 80 ευρώ. Κράτηση του νόμου 4024, 100 ευρώ. Κράτηση του νόμου 4051, 80 ευρώ. Κράτηση του νόμου 4075, 120 ευρώ. Κράτηση του νόμου 4093, 150 ευρώ. Συνολικές κρατήσεις 500-600 ευρώ. Καταβάλλονται 900 ευρώ. 1.500 είναι η σύνταξη. 900 παίρνει. Πού πάνε τα άλλα 6, τα κερδίζουν τα ταμεία? Όχι. Τα υπόλοιπα 6 πηγαίνουν κατευθείαν για την εξόφληση των δανειστών. Καταλαβαίνετε τι γίνεται στην Ελλάδα σήμερα? Το έχετε καταλάβει? Δεν το έχετε καταλάβει. Ακόμα και αυτός που έκανε τον ειδικό είχε πέσει στην παγίδα ότι τα ταμεία πληρώνουν λιγότερα, άρα εξασφαλίζεται η βιωσιμότητά τους. Λάθος. Τα ταμεία τα πληρώνουν όλα. Από το ταμείο εκταμιεύεται το σύνολο των ποσών των συντάξεων. Απλώς ο συνταξιούχος παίρνει ένα κομμάτι και το υπόλοιπο φεύγει από την τσέπη του συνταξιούχου και πηγαίνει κατευθείαν για την εξόφληση των δανειστών. Καταλαβαίνετε πού βρισκόμαστε σήμερα? Βρισκόμαστε λοιπόν σε ένα σημείο όπου ο συνταξιούχος φέρει στην πλάτη του, χωρίς να έχει ευθύνη, τις υποχρεώσεις άλλων. Εκείνες τις υποχρεώσεις που δημιούργησαν άλλοι. Ποιοι είναι αυτοί οι άλλοι? Κυρίως στο πολιτικό σύστημα. Αλλά δεν είναι σκοπός με εμένα να κάνω αυτή την κουβέντα τώρα. Εγώ προσπαθώ να σας δώσω να αντιληφθείτε πού πάμε και τι ακριβώς μένει γενέστε. Βέβαια, σε αυτή την περίπτωση, το πρώτο που έχουμε να κάνουμε, να ξέρουμε τι γίνεται. Και να μην πέφτουμε στην παγίδα ότι εντάξει ρε παιδιά, μας κόψανε αυτό από τη σύνταξη, αλλά αυτό τουλάχιστον μας εξασφαλίζει ότι στο μέλλον δεν θα μας κόψουν όλη τη σύνταξη ή δεν θα έχουμε νέες περικοπές. Σας εξήγησα λοιπόν ότι τα ταμεία μειώνονται, τα αποθεματικά των ταμείων μειώνονται με ολόκληρο το ποσό που γράφει η σύνταξη. Όσοι από εσάς εδώ σήμερα ή και από άλλους γνωστούς σας
έχουν πάρει τη σύνταξη, δεν έχουν να κάνουν τίποτα παρά να επαληθεύσουν αυτό που λέω. Να πάρουν το εξοπλιτικό, αυτό το εκαθαριστικό που παίρνουν κάθε μήνα. Παρένθεση. Για όσα ταμεία δίνουν το εκαθαριστικό. Διότι σήμερα πλέον έχουμε πέσει και στην άλλη μερίδα. Ήμουνα σε ένα συνέδριο προμηνός στις Βρυξέλλες και είχε γίνει ακριβώς the right to information που λέμε, το δικαίωμα του ασφαλισμένου να ενημερώνεται. Ξέρετε τι γίνεται σε όλη την Ευρώπη και στη Γερμανία της κυρίας Μέρκελ. Κάθε 6 μήνες το ασφαλιστικό ταμείο στέλνει ειδοποίηση στον ασφαλισμένο. Στον ασφαλισμένο και στο συνταξιούχο. Και του μιλά για το τι γίνεται με το ασφαλιστικό του. Για τον ασφαλισμένο του λέει: έχεις τόσα χρόνια, μπορείς να φύγεις στην τάδε ημερομηνία, την τάδε ηλικία. Για το συνταξιούχο, αυτή είναι η σύνταξή σου, αυτές τις περικοπές έχεις. Στην Ελλάδα μέχρι τώρα δεν συνέβαινε αυτό. Και δεν ξέρω πότε θα συμβεί. Στην Ελλάδα όμως μέχρι τώρα τουλάχιστον, κάθε μήνα που έπαιρνες την εξόφληση, σου ερχόταν ένα χαρτί και σου έλεγε: αυτά είναι τα δικαιώματά σου, αυτό σου παρακρατούμε. Λοιπόν, σήμερα πολλά ταμεία, όχι όλα ευτυχώς, πολλά ταμεία, ειδικά για τη ΔΕΗ το επικουρικό, που έχει καταργηθεί τώρα και έχει πάει στο άλλο επικουρικό που δημιουργήθηκε το ΕΤΑ, το Ενιαίο Ταμείο Επικουρικής Ασφάλισης, έχει σταματήσει εδώ και ένα χρόνο να στέλνει ειδοποιήσεις. Κανείς συνταξιούχος δεν ξέρει τι δικαιούται, τι κρατήσεις του κάνουν και σε κάθε περίπτωση γιατί του κάνουν αυτή την κράτηση. Πού στηρίζονται. Στην αντίληψή μου έχουν υποπέσει πολλές περιπτώσεις που οι κρατήσεις του νόμου 4024 και του νόμου 4051 και του νόμου 4093 που υπάρχουν για αυτές τις κρατήσεις εξαιρέσεις. Είναι εκείνοι οι οποίοι έχουν συνταξιδοτηθεί με ποσοστό αναπηρίας 67% και έχουν δικαίωμα και στο εξωιδρυματικό επίδομα. Αυτοί λοιπόν εξαιρούνται από τις κρατήσεις. Λοιπόν, σας πληροφορώ ότι έχει υποπέσει την αντίληψή μου το ΙΚΑ και άλλα ταμεία εξακολουθούν να κάνουν τις κρατήσεις. Και πάνε οι ασφαλισμένοι και διεκδικούν πλέον να πάρουν πίσω. Όταν λοιπόν το επικουρικό έχει σταματήσει να στέλνει χαρτί, και δεν είναι μόνο το επικουρικό αυτό, έτσι είναι και άλλα ταμεία, τα οποία έχουν σταματήσει αυθαιρέτως να ειδοποιούν τον κόσμο ότι αυτό το μήνα σου βάλαμε στο λογαριασμό σου τόσα, διότι η σύνταξή σου ήταν αυτή και σου κάναμε αυτές και αυτές τις κρατήσεις με τον ΑΒΓ νόμο. Έχει σταματήσει ακόμα και αυτή η ενημέρωση. Ενώ λοιπόν στην Ευρώπη, ακόμα και στον ασφαλισμένο του στέλνουν τα ταμεία, εδώ σταματήσαμε να στέλνουμε πλέον ειδοποιήσεις, ευτυχώς όχι όλα τα ταμεία, το ταμείο της ΔΕΗ, που είναι στο ΙΚΑ βέβαια, και γενικά το ΙΚΑ εξακολουθεί να στέλνει τα μηνιαία δελτία, άλλο με τις κρατήσεις που κάνει, αλλά ορισμένα άλλα ταμεία, όπως είναι το επικουρικό που σας είπα και άλλα, δεν στέλνουν καν ειδοποίηση. Δεν ξέρει δηλαδή ο ασφαλισμένος. Και θέλετε να ακούσετε και τη συνέχεια. Εάν πάει ο ασφαλισμένος στο ταμείο και ρωτήσει: μου βάλατε στο λογαριασμό για την επικουρική μου σύνταξη τόσα χρήματα. Γιατί? Τι του απαντούν? Δεν ξέρουμε. Αυτά τα βγάζει το ΙΔΙΚΑ. Η εταιρεία αυτή που έχει γίνει, η ηλεκτρονική διακυβέρνηση όπως λέμε, τρομάρα της κοινωνικής ασφάλισης. Και θα πρέπει να περιμένουν όταν έρθει η ενημέρωση από την ΙΔΙΚΑ, που μπορεί να έρθει μετά ένα χρόνο, να πάνε να ρωτήσουν και αν τους δώσουν απάντηση τότε. Δηλαδή έχουμε το θέμα ότι εκτός από τις περικοπές δεν λειτουργεί ούτε καν το σύστημα ενημέρωσης. Δεν ξέρει ο συνταξιούχος πλέον τι μπαίνει στο λογαριασμό του και τι κρατήσεις του γίνονται. Αυτά είναι απαράδεκτα πράγματα. Όπως επίσης και άλλα είναι απαράδεκτα πράγματα. Εγώ θα περιοριστώ όμως στα κυριότερα να πω σήμερα. Και θα μπω κατευθείαν σε ένα ερώτημα που κυριαρχεί σήμερα σε όλη την Ελλάδα. Σήμερα Κυριακάτικο πρωί-πρωί δέχτηκα τηλεφώνημα από το Ηράκλειο της Κρήτης, από την Καλαμάτα και από την Κομοτηνή, στο ξενοδοχείο μου, πρωί-πρωί. 8 παρά 4 ήταν το πρώτο, 8 και 4 το δεύτερο. Το ίδιο ερώτημα και από τις τρεις πόλεις. Ποιο είναι το ερώτημα? Ακούω πάλι από τα κανάλια, τα ραδιόφωνα, τις εφημερίδες, ότι επέρχεται θύελλα, ότι θα ανεβούν τα αεροηλικίας, ότι θα αλλάξει ο τρόπος υπολογισμού της σύνταξης, ό,τι. Πανικός έχει πέσει. Μια καθηγήτρια συγκεκριμένα, η πρώτη με πήρε από το Ηράκλειο της Κρήτης και μου λέει: δεν μπορώ, έχω πανικοβληθεί. Να κάνω την παραίτησή μου να φύγω, να μην με πιάσουν τα νέα μέτρα. Είναι ένα ερώτημα που φαντάζομαι και εσάς σας απασχολεί. Να φύγουμε τώρα, να περιμένουμε, τι μέλη γενέστε από την 1η του Γενάρη του 2015 και πέρα. Ακούστε λοιπόν ποια είναι η σωστή τοποθέτηση πάνω σε αυτό το ζήτημα. Πρώτος άξονας για να κρίνει κανείς αν πρέπει να φύγει ή όχι, πρέπει
αν πάτε σε οποιαδήποτε χώρα της Ευρώπης, επιτρέψτε μου να πω ότι έχω γυρίσει όχι μόνο την Ευρώπη, όλο τον κόσμο. Και ξέρω ότι ο Γερμανός δεν φεύγει σε σύνταξη αν δεν εξασφαλίσει και τον τελευταίο μήνα της υπηρεσίας του. Το ίδιο και ο Βρετανός, το ίδιο ο Σουηδός, το ίδιο ο Γάλλος και ο Ιταλός ακόμα το ίδιο. Δεν φεύγει αν δεν εξασφαλίσει όταν θα πάρει τη σύνταξή του να πάρει το μεγαλύτερο ποσό που μπορεί. Και δικαίως και σωστά. Στην Ελλάδα δυστυχώς έχω απαριθμίσει κατά τα τελευταία 2 χρόνια 28 ασφαλιστικούς νόμους. 28 φορές τα τελευταία 2 χρόνια έχει αλλάξει η νομοθεσία για τις συντάξεις. 28 φορές. Ούτε οι υπάλληλοι των ταμείων δεν μπορούν να παρακολουθήσουν τις αλλαγές. Εκεί που κάτι πάει να ισχύσει, έρχεται μετά. Και προσέξτε, όχι μετά από 6 μήνες, 1 χρόνο. Θα σας θυμίσω ότι με τον νόμο 4093 θεσπίστηκαν ορισμένες διατάξεις για το ΕΚΑΣ και ο νόμος αυτός δημοσιεύτηκε στις 22 Νοεμβρίου του 2012. Μετά 6 μέρες τροποποιήθηκε αυτός ο νόμος με πράξη νομοθετικού περιεχομένου. Και μετά άλλες 6 μέρες ξανατροποποιήθηκε η πράξη νομοθετικού περιεχομένου και ο νόμος πάλι. Δηλαδή μέσα σε 12 περίπου μέρες είχαμε 3 αλλαγές ειδικά για το ΕΚΑΣ. Ποιοι το παίρνουν, ποιοι εξαιρούνται, ποιοι δεν εξαιρούνται. Βέβαια και αυτές οι 3 αλλαγές ξανά έγινε τώρα νέα αλλαγή, τώρα ακριβώς για αυτούς που έχουν ποσοστό αναπηρίας 80%. Και θα ξαναγίνει κι άλλη, γιατί δεν είναι σωστή και αυτή η αλλαγή. Δεν μπορεί κανείς να παρακολουθήσει αυτές τις αλλαγές οι οποίες συμβαίνουν. Σε κάθε περίπτωση λοιπόν, το πρώτο που ο μέλλον συνταξιούχος, αυτός που σκέπτεται να φύγει με σύνταξη, είναι να δει ποια σύνταξη θα πάρει. Να δει τι ύψος σύνταξη θα πάρει. Να δει πότε τον βολεύει να μείνει. Πότε μπορεί να μείνει ή όχι. Θα κάνω εδώ τούτο, γιατί πρέπει να τα μάθετε. Όσο μπορέσουμε, θέλω να είμαστε χρήσιμοι σήμερα και να φύγετε από εδώ έχοντας κάτι καινούριο πάρει. Να μην μείνετε με αυτά που ξέρατε μέχρι χθες. Θυμάμαι εδώ και 10 χρόνια περίπου, σε ένα ταξίδι μου στη Φιλανδία, που η τότε γυναίκα υπουργός είχε την καλοσύνη να μου δώσει 2 κορίτσια και να με πάνε να δω πώς λειτουργεί το σύστημα εκεί, στη Φιλανδία. Ακούστε λοιπόν κάτι. Στην είσοδο του κτηρίου, ένα τεράστιο κτίριο στο κέντρο του Ελσίνκη, στην είσοδο υπήρχαν 20 κομπιούτερς, δεξιά και αριστερά, στο χώρο μπροστά, όπως μπαίνεις μέσα, 20 κομπιούτερς. Και υπήρχε και ένα σαλονάκι όπου καθόταν ο κόσμος. Μπροστά από το κάθε κομπιούτερ ήταν και ένας άνθρωπος, μια γυναίκα, ένας άνθρωπος, ασφαλισμένος. Τι έκανε, είχε μια κάρτα, αυτές σαν τις πιστωτικές κάρτες, smart card τη λένε, smart σημαίνει και κομψός, αλλά σημαίνει και έξυπνος. Είχε την κάρτα, την έβαζε στη σχισμή, έδινε και ένα κωδικό για λόγους ασφαλείας, είχε ο καθένας το κωδικό του, πάταγε το κουμπί και έβγαινε στην οθόνη η φωτογραφία του και η ασφαλιστική του κατάσταση. Δεν πήγαινε να ρωτήσει κανέναν υπάλληλο. Πήγαινε μοναχός του, σταμάταγε στο κομπιούτερ, πάταγε το κουμπί και έβγαινε στην οθόνη η εικόνα του και η ασφαλιστική του κατάσταση. Έχεις τόσα χρόνια, μπορείς να φύγεις ή δεν μπορείς να φύγεις, χρειάζεσαι ακόμα τόσα χρόνια ή και από κάτω σύσταση. Σου συνιστούμε να μείνεις ακόμα 6 μήνες, 8 μήνες, 1 χρόνο, διότι θα εξασφαλίσεις τόσο παραπάνω σύνταξη. Ακούστε τη συνέχεια. Ας πούμε ότι του βγάζε το χαρτί ότι μπορούσε να φύγει και δεν είχε λόγο να μείνει παραπάνω. Έκανε μια εκτύπωση, την έπαιρνε την εκτύπωση, ανέβαινε στον πρώτον όροφο και εκεί πήγαινε στο γκισέ. Του έβγαινε η σύνταξη επιτόπου. Δεν χρειαζόταν ούτε να πάει με υπαλλήλους ούτε τίποτα. Επιτόπου έβγαινε η σύνταξη. Και εδώ πλέον φτάνουμε στο απίστευτο. Έβγαινε η επιταγή και δίπλα ακριβώς ήταν το τραπεζικό κομμάτι του ασφαλιστικού συστήματος. Είχε το δικαίωμα να καταθέσει την επιταγή στο ασφαλιστικό σύστημα που λειτουργεί και σαν τράπεζα. Έδινε κάτι μεγαλύτερο επιτόκιο από τις άλλες τράπεζες, έπαιρνε τη σύνταξή του, την πήγαινε δίπλα, έδινε εντολή να καταβάλει τη σύνταξη εκεί και τελείωσε. Όταν λοιπόν είδε αυτή την όλη διαδικασία, ήταν τότε Υπουργός Εργασίας ο Μιλτιάδης από Παϊωάννου. Πήγα και τον βρήκα. Του λέω, δεν το θεσπίζεις και στην Ελλάδα αυτό το σύστημα, να αποφύγουμε τη διαδοχική ασφάλιση. Ξέρετε ότι στην Ελλάδα το έμφραγμα που υπήρχε στην κοινωνική ασφάλιση ήταν η διαδοχική ασφάλιση. Η οποία διαδοχική ασφάλιση τιμωρεί κυρίως εκείνους τους Έλληνες που πρέπει να έχουν την καλύτερη μεταχείριση. Και όμως το σύστημα τους μεταχειρίζεται με τον χειρότερο τρόπο. Διότι αν έχεις περάσει 3-4 ταμεία και πάνε να πάρεις σύνταξη,
η σύνταξη θα βγει πολύ χαμηλότερη από το αν ήσουν σε ένα μόνο ταμείο. Τιμωρείται δηλαδή εκείνος ο κατά τεκμήριον ασθενέστερος που δεν έβρισκε δουλειά και πήγε στην αρχή στο ΝΑΤ, μετά πήγαινε στο Ταμείο Εμπόρων ή στο Ταμείο το ΤΕΒΕ τότε ή στο Ταμείο Αυτοκινητιστών ή μετά πήγαινε στο ΙΚΑ ή στο δημόσιο. Αυτός ο άνθρωπος που είχε περάσει τόσα στάδια και έπρεπε να προστατευτεί από την πολιτεία, η πολιτεία τον τιμωρούσε και του έδινε χαμηλότερη σύνταξη. Αυτό το έμφραγμα λοιπόν που υπάρχει. Και το πρόβλημα λοιπόν είναι ο τότε Υπουργός το κατάλαβε. Ψήφισε νόμο. Είναι ο νόμος 2676 που δημοσιεύτηκε στο πρώτο φύλλο της Εφημερίδας Κυβερνήσεως του 1999. 5 Ιανουαρίου ήταν το πρώτο φύλλο. Νόμος 2676, ιστορικός νόμος, που εκαθιέρωνε την υποχρέωση των ταμείων 5 χρόνια πριν από την υποτιθέμενη ημερομηνία συνταξιοδότησης, υποχρεωτικό στα ταμεία δίνανε βεβαίωση για τα δικαιώματα που είχε ο κάθε ασφαλισμένος και αν τα ταμεία κάνανε λάθος, δεσμευότανε από το λάθος. Δεν είχε την ευθύνη ο εργαζόμενος, ο ασφαλισμένος, αλλά το ταμείο. Ήταν υποχρεωμένο του χορηγήσει τη σύνταξη, ακόμα και αν είχε κάνει λάθος στη βεβαίωση. Ωραία. Εγώ τότε ήρθα ευχαριστημένος, έγραψα ένα άρθρο κυριακάτικο φύλλο στην Καθημερινή, μια ολόκληρη σελίδα έφαγα, χειροκροτούσα, μπράβο, και στην Ελλάδα σταματάμε πλέον να έχουμε τις καθυστερήσεις της διαδοχικής ασφάλισης και, εν πάση περιπτώσει, εγκομίαζα ότι και στη χώρα μου εφαρμόστηκε αυτή η διαδικασία. Ξέρετε τη συνέχεια. Δεν εφαρμόστηκε ο νόμος. Ο νόμος δεν εφαρμόστηκε. Ο νόμος ανετράπη. Και ανετράπη διαδοχικά. Θυμάμαι μετά ένα χρόνο περίπου ότι είχε έρθει ένας ασφαλισμένος τότε στο γραφείο μου και του είχα πει γιατί δεν πάει να εφαρμόσει τον νόμο και μου λέει πήγα και με διώξανε. Με έδιωξε ο υπάλληλος του ΙΚΑ, δεν έφταιγε ο υπάλληλος βέβαια, ο υπάλληλος του ΔΙΑ το έκανε. Αλλά όταν ο υπάλληλος έχει ένα πακέτο αιτήσεων, τι να προλάβει να κάνει. Με έδιωξε ο υπάλληλος του ΙΚΑ, διότι μου είπε: εγώ καθυστερώ να βγάλω τις συντάξεις αυτών που έχουν φύγει εδώ και ένα χρόνο. Και θα σου βγάλω σε ένα βεβαίωση που θα φύγεις. Και επομένως ο νόμος δεν εφαρμόστηκε. Φωνάξαμε τότε το διοικητή του ΙΚΑ, ήταν ο Μητιάδης ο Νεκτάριος και μας εξήγησε ο άνθρωπος: δεν μπορώ. Είναι το σύστημα μπλοκαρισμένο, δεν γίνεται να εφαρμοστεί ο νόμος. Καθιερώσαμε τότε, φροντίσαμε και καθιερώθηκε, αν το θυμάστε, όσοι το θυμούνται, το λεγόμενο δελτίο διαδοχικής ασφάλισης. Ώστε όταν ο ασφαλισμένος θα πάει να πάρει τη σύνταξή του, να μην περιμένει εκείνη την ώρα το ταμείο να ρωτήσει αν έχει και σε ποιο ταμείο έχει χρόνια, για να μπορέσει να είναι συντομευμένος ο χρόνος και να βγει αμέσως. Δεν εφαρμόστηκε ούτε αυτό το δελτίο, διότι, και εδώ σας το λέω για να ξέρετε τι γίνεται σε αυτόν τον τόπο, διάφορες εταιρείες δεν θέλανε να γίνει αυτό, διότι θέλανε να λιμένονται τα ασφαλιστικά ταμεία και να έχουν αυτές το λόγο να εφαρμόσουν, διότι το κόστος είναι ελάχιστο σε αυτή την περίπτωση. Είναι ελάχιστο για να γίνει αυτό. Επομένως, μην ακούτε ότι σήμερα για να βγει μια σύνταξη στο Ταμείο Επικουρικής Ασφάλισης των Υπαλλήλων των Εμπορικών Καταστημάτων χρειάζεται πάνω από 5 χρόνια. Εκκρεμούν 36.000 αιτήσεις και είναι 6 υπάλληλοι για να βγάλουν αυτές τις αιτήσεις. Δηλαδή 6.000 αιτήσεις συνταξιοδότησης πρέπει να βγάλει ο κάθε ένας υπάλληλος. Πότε τις βγάλει? Βγάζει 2-3 την ημέρα, μπορεί παραπάνω. Στο ΙΚΑ, για να το γενικεύσω το θέμα, 400.000 αιτήσεις, είτε για κύρια σύνταξη, είτε για επικουρική σύνταξη, είτε για εφάπαξ, εκκρεμούν σήμερα σε όλα τα ταμεία. Αυτό που συμβαίνει είναι άνευ προηγουμένου. Όταν ακούω εγώ τον Πρωθυπουργό και γενικά τα κυβερνητικά στελέχη να λένε ότι έχουμε πρωτογενές πλεόνασμα και θα μοιράσουμε, τι θα μοιράσουνε, κόβουνε από τον κόσμο από 200, 300, 400, 500, αν είναι μεγαλύτερες συντάξεις 1.000 ευρώ το μήνα και θα δώσουν 2 εκατοστάρικα, εφάπαξ και καλύπτεται το θέμα, αν τα δώσουν και αυτά. Έτσι. Όταν λοιπόν εγώ ακούω ότι έχουμε πρωτογενές πλεόνασμα και φέρνω στο μυαλό μου το λογαριασμό που έχω κάνει ο ίδιος, ότι οι 400.000 που εκκρεμούν οφείλουν περίπου 6 δισεκατομμύρια ευρώ, δηλαδή έχουμε συσσωρευμένο χρέος των ταμείων, του δημοσίου δηλαδή, 6 δισεκατομμύρια ευρώ για αυτές τις συντάξεις που καθυστερούν, από εκεί και πέρα πού είναι το πρωτογενές πλεόνασμα? Κοροϊδεύουμε τον κόσμο. Φτάνουμε δηλαδή σε ένα σημείο να έχει χάσει την αξιοπιστία της τελείως, θα έλεγα, η οποιαδήποτε κυβερνητική πηγή που μιλάει για αυτά τα ζητήματα. Άρα λοιπόν, για να το καλύψω αυτό το θέμα, σήμερα, για να επανέλθω δηλαδή στην αφετηρία αυτής της παρεμβατικής σε κάποιο βαθμό συζήτησης, είναι το ότι ο ασφαλισμένος που θέλει να ξέρει αν θα φύγει ή όχι, το δεύτερο σημείο είναι ότι οι αλλαγές που θα γίνουν το 2000, από την 1η Γενάρη του 2011
είναι προσδιορισμένες. Τι λένε αυτές οι αλλαγές? Προσέξτε. Δεν λένε ότι όσες συντάξεις εκδοθούν από την 1η του Γενάρη του 2015 και πέρα θα βγάζουν 360 ευρώ και μετά τα υπόλοιπα θα τα δίνουν τα ταμεία αν έχουν. Αλλά θα βγάζουν 360 ευρώ. Όχι, δεν λένε αυτό οι νόμοι. Οι νόμοι οι δύο λένε ότι όσοι θεμελιώνουν συνταξιοδοτικό δικαίωμα από την 1η του Γενάρη του 2015 και υποβάλλουν αίτηση συνταξιοδότησης θα παίρνουν 360 ευρώ. Όχι όλοι, εκείνος δηλαδή ο οποίος έχει θεμελιώσει μέχρι σήμερα ή θα θεμελιώσει μέχρι 31 Δεκεμβρίου του 2014 συνταξιοδοτικό δικαίωμα, αυτός δεν θα υπολογιστεί η σύνταξή του με τα 360 ευρώ μόνο, θα υπολογιστεί όπως υπολογίζεται και σήμερα. Ένα λοιπόν θέμα είναι αυτό. Άρα δεν έχει λόγο εκείνος που έχει θεμελιώσει μέχρι σήμερα ή θα θεμελιώσει εκείνος ή εκείνη ή θα θεμελιώσει μέχρι 31 Δεκεμβρίου του 2014 να λέει ότι εγώ πρέπει να φύγω τώρα πριν έρθει το 2015, διότι αν θα μου υπολογίσουν τη σύνταξή μου θα μου δώσουν 360 ευρώ και αν δεν τρέχα γύρευε μετά να δω αν θα μου δώσουν τα υπόλοιπα. Όχι. Είναι μόνο, το ξαναλέω για να το καταλάβετε, για εκείνους που θεμελιώνουν συνταξιοδοτικό δικαίωμα από την 1η του Γενάρη του 2015 και πέρα. Για τους δημοσίους υπαλλήλους δηλαδή, για να το πω καθαρά, είναι εκείνοι οι οποίοι μέχρι το τέλος του 2014 θα έχουν 25 ετία, δεν έχουν τέτοιο πρόβλημα. Θα έχουν πρόβλημα όμως εκείνοι που συμπληρώνουν και με εξαγορές την 25 ετία μετά την 1η του Γενάρη του 2015 και πέρα. Ένα αυτό. Βέβαια εδώ είμαι υποχρεωμένος να πω και κάτι ακόμα, το οποίο είναι συμπληρωματικό σε αυτό. Ο νόμος, οι δύο νόμοι, εκτός από αυτό, λένε για κάτι άλλο. Λένε ότι από την 1η του Γενάρη του 2015 και πέρα το κράτος εγγυάται 360 ευρώ. Αυτή η δεύτερη διάταξη πιάνει τους πάντες. Πιάνει και αυτούς που φύγανε σε σύνταξη πριν από 20 χρόνια. Ας πούμε τη σύνταξη σήμερα έχει κάποιος, να ξαναφέρω το παράδειγμα, 1.500 ευρώ. Και δεν έχει το ταμείο του τα δώσει λεφτά. Υποχρεούται ο κρατικός προϋπολογισμός να καλύψει τη διαφορά. Πάει στο ταμείο να πάρει λεφτά, πάρει τη σύνταξή του και του λέει το ταμείο: εγώ δεν έχω να σου δώσω 1.500, διότι τα οικονομικά μου δεν μου το επιτρέπουν. Έχω όμως να σου δώσω 700 ευρώ. Το ΙΚΑ, η ΔΕΗ, οποιοδήποτε ταμείο. Έχω να σου δώσω 700 ευρώ. Θα πάρει τα 700 ευρώ και θα πάει στο κράτος να πάρει τα υπόλοιπα. Αυτό λέει το Σύνταγμα και η σημερινή νομοθεσία, η οποία ισχύει εδώ και δεκαετίες. Με το νέο νόμο, με τους δύο νόμους, εάν συμβεί αυτό, το κράτος θα του πει: εγώ σου δίνω 360 ευρώ. Τα άλλα τα χάνεις. Αν έχει λοιπόν σύνταξη 1.500 ευρώ, θα πάρει μόνο 360 ευρώ από το κράτος. Τα υπόλοιπα, εφόσον το ταμείο δεν έχει και το κράτος δεν εγγυάται παραπάνω, τα χάνει. Αυτή η διάταξη βέβαια μένει να κριθεί, διότι έχουν γίνει προσφυγές και αναμένουμε απόφαση του Συμβουλίου Επικρατείας για να δούμε σε κάποιο αν τελικά μπορεί να ισχύσει ή να μην ισχύσει. Αλλά επί του παρόντος δεν έχετε λόγο να σκέπτεστε τι θα γίνει με τα 360 ευρώ αν έχετε θεμελιώσει. Διότι ναι, μεν η σύνταξή σας θα υπολογιστεί με τον σημερινό τρόπο, αλλά όλους πλέον, παλιούς και νέους, τους πιάνετε τα 360 ευρώ. Δεν κερδίσετε τίποτα αν φύγετε νωρίτερα. Έτσι. Και σε κάθε περίπτωση βέβαια, μην είμαστε, να ξέρουμε την πραγματικότητα. Εάν αλλάξει το πολιτικό σκηνικό, οι πρώτοι νόμοι που θα καταργηθούν, τουλάχιστον σε αυτό το τομέα, θα είναι ο νόμος 3863 και ο νόμος 3865. Οι δύο νόμοι αυτοί, οι οποίοι θα κριθούν κατά την εκτίμησή μου σίγουρα τη συνταγματική σε ό,τι αφορά τα 360 ευρώ, θα αλλάξουν. Έχουμε καιρό ακόμα. Δεν είναι λόγος με άλλα λόγια για να κρίνετε, να βάζετε στη σιγαριά ότι από την 1η του Γενάρη του 2015 αν φύγω θα πάρω 360 ευρώ. Δεν είναι λόγος αυτός για τους λόγους που σας έχω μέχρι τώρα εξηγήσει. Τώρα, θέλω ακόμα να πω δύο κουβέντες. Βέβαια θα τελειώσω κάποια στιγμή, διότι πρέπει να μιλήσουν και οι δύο συνάδελφοι. Αλλά θέλω να πω δύο κουβέντες, διότι κάποια στιγμή επιτέλους ο κόσμος πρέπει να σηκώσει κεφάλι. Δεν μπορεί να κάνεις την αίτηση. Όταν ήμουν διευθυντής ασφαλιστικού της ΔΕΗ, θυμάμαι ότι οι άνθρωποι που είχαν πρόβλημα αναπηρίας και θέλανε να πάρουν σύνταξη λόγω αναπηρίας, φρόντισαν το πολύ σε μια εβδομάδα 10 μέρες να περάσουν από την Πρωτοβάθμια Υγειονομική Επιτροπή. Το πολύ σε μια εβδομάδα 10 μέρες. Τελείωνε η διαδικασία. Εάν η Επιτροπή δεν έβγαζε απόφαση που τους ήταν αρεστή, μεριμνούσαν αμέσως
να περάσουν από τη δευτεροβάθμια επιτροπή. Η δευτεροβάθμια λειτουργούσε στα γραφεία μας μια φορά την εβδομάδα. Να τελειώνει το θέμα μέσα το πολύ σε 10-15 μέρες. Να έχει λήξει το θέμα. Τα ξέρετε πολύ καλά τώρα ότι αυτοί που έχουν πρόβλημα αναπηρίας πρέπει να πάνε στο ΚΕΠΑ. Είχα πει από το 2010 ότι αυτό το συγκεντρωτικό σύστημα χωρίς υποδομή δεν πρόκειται να λειτουργήσει. Και το είπα και πριν από 10 μέρες στο διοικητή του ΙΚΑ, που μου έλεγε θα φτιάξω 513 επιτροπές κτλ. Ήδη έμαθα χθες ότι εδώ στην περιοχή σας η επιτροπή αυτή έχει ζήταγε 10 γιατρούς, ο οποίος συγκεκριμένα που δίνει τους γιατρούς για τα ΚΕΠΑ, ζήταγε δεν ξέρω πώς και έχουν δηλώσει 8 οδοντίατροι και 2 άλλων ειδικοτήτων. Για το όνομα του Θεού. Θα βάλουμε οδοντίατρους να κρίνουν αναπηρίες, ανικανότητες, διάφορες παθήσεις. Οι οδοντίατροι είναι για τη δουλειά τους, σωστή και καλή. Αλλά δεν μπορεί να κρίνουν ζητήματα, ας πούμε, καρκίνου, ζητήματα καρδιοπαθειών, άλλα ζητήματα, άλλες παθήσεις, παραπληγίες και τέτοια πράγματα. Δεν είναι δυνατόν να γίνει αυτό. Του είπα λοιπόν πριν από 15 μέρες, ό,τι και να κάνει, το σύστημα δεν μπορεί να λειτουργήσει. Πρέπει να γίνει αντιληπτό ότι αυτό το σύστημα το ΚΕΠΑ δεν έχει μέλλον, δεν μπορεί. Είτε είσαι στον ΟΓΑ, είτε είσαι στον ΟΑΕ, ελεύθερος επαγγελματίας, είτε στη ΔΕΗ, όλοι πάνε κατευθείαν στο ΚΕΠΑ. Το ΚΕΠΑ δεν λειτουργεί και παρουσιάζεται το φαινόμενο ο ανάπηρος να περιμένει 10-12 μήνες για να κρυθεί, χωρίς σύνταξη, και αν η απόφαση δεν είναι θετική και πάει στη δευτεροβάθμιο, άλλους 5-6 μήνες. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν φτάσει στα όρια της απελπισίας, τα όρια της αυτοκτονίας. Δεν μπορούν να επιβιώσουν. Υπάρχει λοιπόν μέγα ζήτημα εδώ σε ό,τι αφορά τις αναπηρικές συντάξεις. Και δυστυχώς με τον τρόπο που λειτουργεί εδώ στην Ελλάδα πλέον το σύστημα δεν πρόκειται να λυθεί. Για μένα χρειάζεται να επανέλθουμε στην αποκέντρωση. Δεν γίνεται αλλιώς. Δεν μπορεί, τα συγκεντρωτικά συστήματα ήταν συστήματα που ίσχυαν μέχρι το 1950. Στη συνέχεια όλες οι μελέτες έδειχναν ότι πρέπει να έχουμε αποκέντρωση. Εγώ ως διευθυντής του ασφαλιστικού της ΔΕΗ είχα δημιουργήσει τα λεγόμενα, κατά μέρους, τα ΠΕΚΑ, τα ασφαλιστικά συστήματα. Είχα φτιάξει και στην Κοζάνη, στην Τολεμαΐδα, στον Πειραιά, στα Πατήσια, στην Πάτρα, στη Θεσσαλονίκη, μονάδες για να πηγαίνει ο κόσμος και να μην συνοστίζεται και να παίρνει ικανοποίηση από τον γιατρό. Χωρίς πίεση και χωρίς μεγάλη, θα έλεγα, καθυστέρηση και οικονομικής φύσεως μάλιστα. Τα διαλύουν τώρα. Τα περιορίζουν τώρα. Πήγαν να τα διαλύσουν τελείως, ευτυχώς με τον τελευταίο νόμο κρατήθηκαν τις ΔΕΗ, ειδικά τα ταμεία, τα νοσηλευτήρια. Αλλά και πάλι όταν στην Αθήνα Φερρυπίν γίνεται προσπάθεια όλος ο κόσμος των Αθηνών να πάει σε ένα ιατρείο, καταλαβαίνετε κάθε πρωί τι γίνεται. Είχα βάλει ακόμα και μουσική την ώρα που περίμενε ο κόσμος, δεν ήταν δική μου ιδέα. Είχα πάει στην Αμερική και είχα δει ότι όσοι περιμένουν στα νοσηλευτήρια τους έχουν βάλει μια απαλή μουσική. Εντάξει, έχουν τον πόνο τους οι άνθρωποι, τουλάχιστον είναι σε ένα περιβάλλον, θα έλεγα. Όταν την είχα βάλει τη μουσική, με κοροϊδεύανε. Η μουσική μας χρειαζότανε. Ναι, χρειαζότανε. Τώρα τα διαλύουν τελείως. Υπάρχει λοιπόν μέγα πρόβλημα. Και δεν αναφέρομαι βέβαια στην αδυναμία να πάρει ο άλλος το φάρμακό του, να λειτουργήσει ο ΕΟΠΗ κτλ. Το τελευταίο που θέλω να πω και θα σταματήσω εδώ, για να μιλήσουν και οι υπόλοιποι και στη συνέχεια θα είμαι πρόθυμος να απαντήσω σε όσα ερωτήματα θέσετε. Το τελευταίο που θέλω να πω είναι αυτό που προείπα πριν από λίγο, ότι επιτέλους πρέπει οι πολίτες, οι ασφαλισμένοι και οι συνταξιούχοι να αντιδράσουν. Υπάρχει ο νόμος 3230, κρατήστε τον αυτόν τον νόμο, του 2004, ο οποίος συμπληρώθηκε με τον νόμο 3242, επίσης του 2004. Τι λένε αυτοί οι νόμοι? Ο πρώτος νόμος μας λέει, ο 3230, μας λέει ότι οι διοικητικές αρχές, οι δήμοι, τα ασφαλιστικά ταμεία, οφείλουν να απαντήσουν στα αιτήματα των πολιτών και των ασφαλισμένων εντός 50 ημερών από την ημερομηνία που κατατίθεται η αίτηση. Εάν δεν μπορούν να απαντήσουν, οφείλουν μέσα σε 50 μέρες να στείλουν έγγραφη απάντηση στον ενδιαφερόμενο και να του εξηγούν για ποιο λόγο αδυνατούν να δώσουν λύση στο θέμα σε 50 μέρες και να του λένε ότι θα καθυστερήσουμε ακόμα 1 μήνα, 2 μήνες, όσο νομίζουν. Εντός 50 ημερών τα ταμεία είναι υποχρεωμένα να λύνουν το θέμα της συνταξιοδότησης. Και έρχεται ο νόμος 3242, πάλι του 2004, και συμπληρώνει το προηγούμενο και λέει ότι εάν τα ταμεία και γενικά οι διοικητικές αρχές
δεν απαντήσουν μέσα σε 50 μέρες, ο ασφαλισμένος έχει δικαίωμα να καταθέσει από εκεί πλήρους αποζημίωσης. Ό,τι ζημιά έχει πάθει, είτε οικονομική, είτε ικανοποίηση, σε κάθε περίπτωση που καταλήγει να έχει οικονομικό χαρακτήρα, έχει το δικαίωμα να ζητήσει αποζημίωση και μάλιστα πλήρη αποζημίωση. Και έχω καλέσει από τα κανάλια και το λέω και σε εσάς, καιρός είναι πλέον οι ασφαλισμένοι, διότι με τις εγγυήσεις που δίνουν οι διάφοροι διοικητές των ασφαλιστικών ταμείων, λύση δεν θα υπάρξει. Καιρός είναι λοιπόν να αρχίσουν να κατατίθενται μαζικά αγωγές ότι θέλουμε εφαρμογή του νόμου 3230 και των 3242 και να ζητούν όλοι ικανοποίηση, χρηματική, οικονομική, αποζημίωση πλήρη, διότι τα ταμεία δεν ετήρησαν τις προϋποθέσεις που προβλέπει η νομοθεσία. Δεν μπορεί να έχουμε 400.000 αιτήσεις που σας είπα πριν από λίγο, που εκκρεμούν μέχρι και 5 χρόνια και οι ασφαλισμένοι να είναι έρμεα των ορέξεων και των διαθέσεων του κάθε διοικητή του ασφαλιστικού ταμείου. Μου είπανε προημερών ότι ένας από τους νεοδιορισμένους διοικητές των ασφαλιστικών ταμείων πάει στο Διοικητικό Συμβούλιο και δεν λέει το ταμείο μας, λέει η εταιρεία μας. Μιλάει η εταιρεία μας. Τον έχουν φέρει βέβαια από τον ιδιωτικό τομέα, από κάποια ιδιωτική ασφαλιστική εταιρεία. Έτσι. Και λέω πού κατατήσαμε. Ο διορισμένος διοικητής για να προστατεύσει τα συμφέροντα των ασφαλισμένων δεν έχει ιδέα τι σημαίνει κοινωνική ασφάλιση. Και τον βάλανε να διευθύνει ένα μεγάλο ταμείο, τον βάλανε με εκατομμύρια ασφαλισμένους, πολύ μεγάλο ταμείο, τον βάλανε να διευθύνει αυτό το τομέα. Και μιλάει στο Διοικητικό Συμβούλιο. Και όταν του είπε μια μέρα ένας εκπρόσωπος των εργαζομένων, μα τι είναι αυτά που λέτε, εταιρεία είμαστε? Απαντά, ναι, είμαστε εταιρεία, σας παρακαλώ. Και δεν του έδωσε την δυνατότητα να συνεχίσει την συζήτηση. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι εδώ τα προβλήματα είναι πολύ σημαντικότερα. Διότι τι να το κάνω εγώ, μου συζητάς και μου λες δεν θα γίνει νέα μείωση, δεν θα είναι οριζόντια ή δεν ξέρω τι. Μα όλες οι συντάξεις θα μειωθούν, όλες οι συντάξεις θα γκρεμιστούν. Δεν υπάρχει αποθεματικό αυτή τη στιγμή. Το ΙΚΑ σας το εξήγησα πριν από λίγο. Παίρνει χρήματα από άλλα ταμεία για να καλύψει τους προσεχείς μήνες. Πού να καλύψει τα 30 χρόνια. Εγώ το έχω πει ότι το σύστημα αυτό δεν μπορεί να λειτουργήσει. Χρειάζεται ανασχεδιασμό και ανάταξη. Όταν εγώ έφτιαχνα το ασφαλιστικό της ΔΕΗ νέος τότε και τραβούσα τις καμπύλες στις προβολές στο μέλλον και έλεγα τι συντάξεις πρέπει να δώσουμε, αυτές τις συντάξεις. Πού θα βρούμε τα λεφτά, και τραβούσα τις καμπύλες και έλεγα αυτή πρέπει να είναι η ασφαλιστική εισφορά, αυτό θα είναι το επενδυτικό προϊόν, επομένως κάθε μήνα, κάθε χρόνο, τόσα θα πληρώνω, τόσα θα εισπράττω. Είχε γίνει μια σωστή δουλειά, είχε φτιαχτεί ένα ασφαλιστικό σωστό. Άλλο αν στη συνέχεια ήρθαν οι πολιτικοί και το ξεχαρβαλώσανε και αυτό το σύστημα. Σήμερα δεν βρισκόμαστε εκεί. Όσες καμπύλες και να κάνεις και ό,τι αναλογιστικές προβολές και να μπορεί κανείς να πραγματοποιήσει, στην πραγματικότητα θα δει ότι το ταμείο είναι μείον. Θα δει ότι δεν υπάρχουν πλέον αποθεματικά και τα ασφαλιστικά ταμεία έχουν μέγα πρόβλημα. Δεν μιλούμε πλέον για το αν θα γίνει ή δεν θα γίνει νέα μείωση, είτε είναι οριζόντια είτε δεν ξέρω τι. Μιλούμε για ένα σύστημα διαλυμένο, μιλούμε για αδυναμία καταβολής των συντάξεων, μιλούμε για εξαήλωση της κοινωνικής ασφάλισης και για τη μεταφορά της στην ιδιωτική ασφάλιση. Δεν είναι τυχαίο που ο κατά τα άλλα φίλος μου διοικητής του ΙΚΑ βγήκε ένα πρωί και είπε και τα ταμεία επαγγελματικής ασφάλισης είναι κοινωνική ασφάλιση. Και αναγκάστηκα να του πω από το κανάλι, φίλος Πλάτων, φίλτα τον δε η αλήθεια. Κάνετε λάθος. Η επαγγελματική ασφάλιση είναι η ιδιωτική ασφάλιση. Δεν έχει την εγγύηση του κράτους. Ο καθένας εγγυάται τον εαυτό του. Βάζει από την τσέπη του. Ο καθένας πρέπει να φροντίζει να εξασφαλίζει σύνταξη σε ατομικό επίπεδο. Προς τα εκεί πάμε. Αυτό είναι το πρόβλημα και όχι αν θα γίνει ή δεν θα γίνει νέα μείωση. Ευχαριστώ που με ακούσατε. Να ευχαριστήσουμε ότι ο κύριος Δολμανιάς μπορεί να είναι. Για κάρα, ο Πειραιάς το έχει αυτό λίγο. Λοιπόν, να είστε καλά. Εγώ να ευχαριστήσω πάρα πολύ όλους σας και πρώτα απ' όλα γιατί είστε εδώ Κυριακή πρωί, μια μέρα που θέλετε να ξεκουράζεστε, μια μέρα που δικαιούται η κοινωνία να βρίσκεται και να συναντιέται και όχι να δουλεύει. Εγώ θα ευχαριστήσω και τον κύριο Ασιανό που είναι εδώ, ανθρώπους που βρήκα στον εργοδοτικό συνδικαλισμό που με ενέπνευσαν να συνεχίσω.
και τον συνάδελφό μου, τον πρόεδρο του Εμπορικού Συλλόγου, και είμαι σίγουρος ότι θα είναι και αρκετοί ελεύθεροι επαγγελματίες έμποροι εδώ στην αίθουσα και θα περιμένουν προφανώς να τους δώσουμε τη μαγική συνταγή. Δεν έχουμε μαγική συνταγή. Έχουμε να αντιμετωπίσουμε μια επίθεση. Ξέρετε, η Ελλάδα είχε ένα πανέμορφο μοσαϊκό μικρομεσαίων επιχειρήσεων. Στηρίζεται η ελληνική οικονομία σε αυτό το μοσαϊκό. Και ο πρώτος στόχος για να επιτευχθεί το δόγμα του σοκ ήταν να χτυπηθεί η μικρομεσαία επιχείρηση, η μικροϊδιοκτησία, να χτυπηθούν οι έμποροι ελεύθεροι επαγγελματίες και να αρχίσει